Κάνε λεπτό θα βρω. Κερδίζουν διαβώς. Κέρδισε 2-16 και κερδίσει. Είχα τα ενώτα. Πότε δεν ήταν. Μάλιστα. Τι ακούμε και να μας πούν τα μαλλιά, Παύλο. Τι έκανε ο Θεός. Τι έκανε, πώς τους λέμε έτσι. Αλλά είναι και πώς ήταν με 10 πίξελ. Αλλά έχω καραβέλες πετάσεις. Συγγνώμη. 6 πόντους πετάσεις στο καραβέλες. Μπράβο, ρε.
είμαστε. Καλησπέρα σε όλους. Νομίζω ότι αντέξαμε ουσιαστικά ένα ημίχρονο. Η ΑΕΚ ήταν πολύ δυνατή. Έχει δυναμώσει με τις τελευταίες προσθήκες και τα τελευταία κενά που είχε και έχει και μεγάλο βάθος και εμπειρία μεγάλη από τα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Βγάλαν ένταση, πίεση στην άμυνα. Εμείς δεν ανταποκριθήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο και κέρδισε δίκαια. Συγχαρητήρια. Καλή συνέχεια. Αυτά. Εντάξει. Ωραία. Δεν έχει τίποτα. Νομίζω ένα παιδί που δουλεύει. Okay. Δεν λέει. Καλό είναι να μην ασχοληθούμε καν. Το να κάνεις κάτι, ένα παιχνίδι δεν έχει πολύ μεγάλη αξία. Αξία έχει να μπορέσεις όταν θα πρέπει να είσαι εκεί που επιβάλλεται. Τα πρέπει να κερδίσεις τη ζωή σου και όχι τώρα όταν είσαι μικρός μπαίνεις μέσα, παίζεις χωρίς πίεση, χωρίς άγχος, είναι κάτι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Όταν τα πρέπει, όταν θα πάρει την ομάδα και την πακέτα στα χέρια του, το πιο σημαντικό είναι ότι για μένα ότι πάσαρε, λειτουργήσε. Αυτό είναι, η δημιουργία του ήταν για μένα και δεν το χαρίσαμε. Αισθανόμουν ότι το μάτι ήταν από τα παιδιά γιατί είχαμε ένα πρόβλημα αυτό με την έλλειψη του χάρου. Εμείς είμαστε μια ομάδα περιορισμένων δυνατοτήτων οικονομικών και ο μικρός ήταν ένα παιδί το οποίο μπορούσε να μας κάνει ρήγματα και πραγματικά μας βοήθησε αυτό το κομμάτι. Τώρα, αλλά δεν είναι δύσκολο όπως προανέφερα. Νομίζω ότι πρέπει να... το δύσκολο είναι ότι θα κερδίσει τα πρέπει του. Εντάξει, η ΑΕΚ δεν έχει δυναμίες απέναντι σε εμάς. Μιλάμε για μια ομάδα που έχει δεκαπλάσιο μπάτζετ από εμάς και ποιότητας παιχτών. Έχει τέτοιο βάθος που και ένα πρόβλημα να δημιουργηθεί, που δημιουργήθηκε μες στο παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο, έχει τα σχήματα να το λύσει. Έχει 2 και 3 παίκτες. Εμείς θα θέλαμε, παιδιά που είναι εκτός δεκάδος της ΑΕΚ, σε εμάς θα παίζανε αρκετά και θα ήταν όπως έχουν πάρει και παιδιά από την ΑΕΚ. Δεν έχει αδυναμίες απέναντι σε εμάς. Απέναντι στις που είπαν ομάδες μπορώ να σου πω, αλλά τώρα δεν έχει. Απέναντι σε εμάς δεν υπάρχουν αδυναμίες. Έχει κοντά γκάρ, έχει ψηλά γκάρ, έχει γρήγορα γκάρ στο 3, μπορεί να παίξει με 3 playmaker, μπορεί να παίξει με το Γιώνα στο 4 που είναι δυνατός και μπορεί να σου ανοίξει 4 γωνίες. Έχει παιδιά. Και τώρα με τις 2 προσθήκες που έκανε, είχε ένα κενό εκεί στο 5. Έκανε ένα δεύτερο playmaker με τον Βασίλη που έλειπε. Νομίζω ότι είναι μια γεμάτη ομάδα όσον αφορά τη δική μας δυναμικότητα. Αλλά νομίζω ότι είναι. Τελευταίο καιρό είναι συνέχεια καλύτερη η ΑΕΚ. Έχει δυναμώσει πάρα πολύ και αυτό φαίνεται και από τα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Έχει αποκτήσει αυτοπεποίθηση. Γιατί νιώθει ότι είναι γεμάτη τα παιδιά. Οι παίκτες πάντα αισθάνονται την ομάδα τους μέσα. Είναι μια γεμάτη ομάδα, πολύ γεμάτη. Σώρα και με νέους και με έμπειρους. Και τους ευχόμαστε και καλή συνέχεια στο διπυρωτικό.
boss. The boss is back. Okay, first of all, I believe we have to congratulate with both teams. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. ΠΕΡΙΣΤΕΡΙ played an excellent game despite the absence of an important player like Harrow. Το Περιστέρι έκανε ένα καταπληκτικό παιχνίδι παρά την απώλεια ενός σημαντικού παίκτη σαν το Hard. But they prove one more time how consistent is their system and their team chemistry. Αλλά αποδείξαν ότι έχουν μια καταπληκτική χημεία σαν ομάδα και παίζουν πάρα πολύ ενωμένα. We have to play a very continuous game and a very consistent game to beat a team like them. Έπρεπε να έχουμε πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια στο παιχνίδι μας για να μπορέσουμε να νικήσουμε μια ομάδα σαν το Περιστέρι. Of course, I have to congratulate with my players. Φυσικά πρέπει να πω συγχαρητήρια και στους παίχτες μου. They received many impulses in the last hours. Tell me again, I'm sorry. Impulses. They received many inputs. You know what is Okay. impulses? Είχαν πολλά να διαχειριστούν όλο αυτό τον καιρό. It's not easy to prepare such a difficult and important game in such a short time. Δεν είναι εύκολο να προετοιμαστούμε για ένα τόσο σημαντικό αγώνα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. The team is very focused, trying to finish the regular season in BCL in the best way and the best position possible. Η ομάδα πρέπει να είναι πολύ συγκεντρωμένη, ούτως ώστε να τελειώσει τη regular season στο Basketball Champions League στην καλύτερη δυνατή θέση. But now our schedule imposed the team to perform the best every night. Αλλά το πρόγραμμα είναι τέτοιο που αναγκάζει την ομάδα να παίζει στο καλύτερο δυνατό, να παίζει με την καλύτερη δυνατή, να έχει την καλύτερη δυνατή εμφάνιση σε όλα τα μάτς που θα παίξουμε από εδώ και πέρα. It was very important also to see how the team respond after what happened yesterday. Ήταν πολύ σημαντικό να δούμε και πώς η ομάδα θα ανταποκριθεί μετά από αυτό που έγινε χθες, αναβλήθηκε ο αγώνας. My feeling was pretty positive yesterday before the game. Χθες πριν από τον αγώνα είχα ένα πολύ θετικό feeling, πολύ θετικό συναίσθημα. But you never know how what happened can affect our team or if can affect the teams. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις αν μια αναβολή μπορεί να επηρεάσει την ψυχολογία της ομάδας. And I have to congratulate with them because I believe they played an excellent game basketball-wise. Και πρέπει να τους συγχαρώ διότι παίξαν ένα καταπληκτικό παιχνίδι και από πλευράς μπάσκετ, but also in order of focus, αλλά και από πλευράς συγκέντρωσης and discipline. Και πειθαρχίας. That probably tonight was the main key. Που κατά τη δική μου άποψη σήμερα ήταν ο σημαντικότερος παράγοντας για την νίκη. We had very few turnovers. Είχαμε πάρα πολύ λίγα λάθη. We delivered the ball pretty well. Μεταφέραμε την μπάλα στο γήπεδο πάρα πολύ καλά. And defensively, despite a break during the first half, we played with our usual intensity. Και αμυντικά, εκτός από κάποια σημεία στον πρώτο ημίχρονο, παίξαμε με πάρα πολύ μεγάλη ένταση. Με τη συνηθισμένη ένταση στην οποία παίζουμε. With a good pressure on the perimeter. Με πάρα πολύ καλή πίεση στην περίμετρο, στην περιφέρεια. And control of the rebound. Και παίρνοντας αρκετά rebound. Even when we played with a small lineup. Ακόμα και όταν παίξαμε με κοντή πεντάδα. And we can suffer some size gap. Και είχαμε κάποια κενά εκεί πέρα. The guards participate very well on a box-out action. Οι guard βοήθησαν πάρα πολύ στα box-out και να πάρουν rebound. And to control the loose balls. Και να πάρουμε τις χαμένες μπάλες. Yes. Is the third game of Theodore. Yeah. He becomes better and better after such a long absence.
today was the best game, do you think he's going to perform like that or even better? Of course, was the best game. Σίγουρα ήταν το καλύτερο παιχνίδι του Theodor μέχρι τώρα. We have not to forget that ΠΕΡΙΣΤΕΡΙ miss a very important player on the same position like Harrow. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε φυσικά ότι από το Περιστέρι έλειπε ένας πάρα πολύ σημαντικός παίκτης στην ίδια θέση όπως ο Harold. We really appreciate the effort Jordan is making every day on a daily basis to accelerate the process to get involved in a team. Ο Τζόρνταν προσπαθεί κάθε μέρα όλο και περισσότερο, ούτως ώστε να μπορέσει να έρθει πιο γρήγορα στο σημείο το οποίο πρέπει και να παίξει για την ομάδα έτσι όπως ξέρει, To find a better shape, για να είναι σε καλύτερη φόρμα. but also to make all the team in rhythm. Tell me again. But also to help the team to be Και in rhythm. Και να βοηθήσει την ομάδα στο να αποκτήσει ρυθμό. I believe tonight numbers, of course, prove that he played a great game. Σήμερα οι αριθμοί του δείχνουν ότι έκανε όντως ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. I don't believe this is the main reason why we decide to go with him. Αλλά πιστεύω ότι αυτός δεν ήταν ο βασικός λόγος για τον οποίο τον θέλαμε στην... I hope the team will keep the same effectiveness also when the stats are not so great for him. Ελπίζω να βοηθήσει την ομάδα και να είναι το ίδιο αποδοτικός και αυτός και η ομάδα, ακόμα και όταν τα στατιστικά του δεν είναι τόσο υψηλά. But I believe in general he affect in a very positive way all the environment to be more confident. Αλλά πιστεύω ότι βοηθάει όλη την ομάδα στο να είναι καλύτερη και να έχει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Now we have to be realistic. Τώρα πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. And understand that maybe this big effort he's making to be back in shape. Και να καταλάβουμε ότι αυτή η μεγάλη προσπάθεια που καταβάλει για να έρθει σε φόρμα όσο δυνατόν πιο γρήγορα Will produce some bouncing effect. Μπορεί να δημιουργήσει κάποια προβλήματα. Also with some peaks to the low, not to the high. Με κάποια παιχνίδια στα οποία μπορεί να πιάσει χαμηλή απόδοση. Is normal. Είναι normal αυτό το πράγμα. And I believe the team have to work just in case to minimize the effect of such a moment. Και θα πρέπει η ομάδα να δουλέψει τόσο ώστε σε περίπτωση που συμβεί αυτό να καλύψει τον ντισαβαντάζ που θα προκαλέσει η κακή εμφάνιση του Theodor. Η πιθανή κακή εμφάνιση του Theodor. He is an experienced player who knows his body very well. Είναι ένας πάρα πολύ έμπειρος παίκτης, ξέρει το σώμα του πάρα πολύ καλά. But here we talk about teams who are in practice from August with a very long and tough preparation. Αλλά δεν έχει κάνει την προετοιμασία που έχει κάνει η ομάδα από τον Αύγουστο. Who can give most of them the energy to handle such a long and stressed season. Που στην ομάδα δίνει την ενέργεια να κάνουν πολύ καλές εμφανίσεις μέχρι το τέλος της χρονιάς, το τέλος της σεζόν. He missed completely that crucial part of the season. Έχασε ένα πάρα πολύ σημαντικό μέρος της χρονιάς. Εννοεί την προετοιμασία. So we have to be very calm. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ ήρεμοι λοιπόν. And I heard overexcited judges about his game and his performance. Και να μην είμαστε υπερβολικοί με είτε τις καλές είτε τις κακές εμφανίσεις του. Better to understand that we talk about a guy who arrived here after a very long stop from official games. Είναι σημαντικό να ξέρουμε, να γνωρίζουμε όλοι ότι ήρθε εδώ πέρα μετά από ένα πολύ μεγάλο κενό στο παίξιμό του. Είχε να παίξει πάρα πολύ καιρό. But I like a lot his enthusiasm and his love for the game. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ ο ενθουσιασμός του και η αγάπη του για το παιχνίδι. That I believe is one of his best quality. Και πιστεύω ότι είναι ένα από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του. That can affect also the people around him. Που μπορεί να επηρεάσει και τους άλλους παίχτες γύρω του.
we won by far, and the young players, Boris Moraitis, don't play very much. Moraitis is on the hospital. Okay. It's difficult to play Moraitis tonight. So is something that will happen from now on then, or it just happened today? Why you didn't use young players? I help the team, like every night, to have the best performance possible. I don't look at the idea of the players, but I look at their performances. Στείνω την ομάδα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να πάρουμε το παιχνίδι, να έχουμε την καλύτερη απόδοση. Δεν με ενδιαφέρει στη συγκεκριμένη περίπτωση να χρησιμοποιήσω συγκεκριμένους παίχτες. It's the same question I heard last week because Moraitis played the last 4 minutes. Είναι η ίδια ερώτηση που άκουσα την τελευταία φορά, επειδή ο Moraitis έπαιξε τα τελευταία 4 λεπτά. Just in case if I have to expect this from now till the end of the season, I will put a statement here. You have the stats, you see the number, and we have hierarchies. Αν πρέπει να απαντάω σε αυτό σε κάθε μάτς από εδώ και πέρα μέχρι το τέλος της σεζόν, θα βάλω εδώ πέρα. My job is to decide and I try to do the best for the team. Η δουλειά μου είναι να αποφασίσω και να κάνω το καλύτερο για την ομάδα. I believe from the beginning of the season almost everybody feels involved in this program. Νομίζω ότι από την αρχή της σεζόν έχω δώσει χρόνο σε όλους και καθένας νιώθει ενσωματωμένος και μέρος αυτής της ομάδας. But we have 12 players on score and 40 minutes. Είχαμε 12 παίχτες να σκοράρουν σε 40 λεπτά. I'm not good in politics. I'm quite good in coaching and I try to win games. Δεν είμαι καλός στα πολιτικά, αλλά νομίζω ότι είμαι αρκετά καλός στο κοουτσάρισμα και μ' αρέσει και ξέρω να κερδίζω αγώνες. I don't use the game clock to make happy everybody. Δεν χρησιμοποιώ το ρολόι του αγώνα για να κάνω χαρούμενο τον καθένα. I want to use this season to valorize everybody. Θέλω να χρησιμοποιήσω αυτή τη σεζόν τόσο ώστε να βελτιώσω όλους. Through the daily basis. Σε καθημερινή βάση. I see some improvements. Βλέπω βελτιώσεις. Not only in the young players. Όχι μόνο στους νέους παίχτες. And this is something who makes me happy. Και αυτό είναι κάτι το οποίο με κάνει χαρούμενο. If something that people doesn't like, I don't care. Αν είναι κάτι το οποίο αυτό που κάνω δεν αρέσει σε άλλους, δεν με ενδιαφέρει. But I try to win games every night. Αλλά προσπαθώ να νικάω παιχνίδια κάθε φορά. Να νικάω το παιχνίδι κάθε φορά. One more. Is the one. Πάμε. And today, after the break, it was fantastic. Is something that you said to them, and they had this performance? I don't have this power. Δεν έχω αυτή τη δύναμη. Just in case, I believe if somebody has, my suggestion is to make it from the beginning, and everybody will feel better. I believe first we have to respect who we have in front, and first the quality of the game in the first half of ΠΕΡΙΣΤΕΡΙ was pretty high, despite a very bad start. Since the first timeout, they adjust, and for us was not that easy. The quality of their basketball is very high. Η ποιότητα του μπάσκετ που παίζει το Περιστέρι είναι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ δυνατή. Πρέπει οι παίχτες να σέβονται τον κάθε αγώνα ξεχωριστά, την κάθε ομάδα ξεχωριστά και τον τρόπο με τον οποίο παίζει κάθε ομάδα. Δεν έχω τη δύναμη να μετατρέπω την οτροπία των παιχτών στο ημίχρονο. Νομίζω ότι οι ίδιοι καταλαβαίνουν πώς πρέπει να παίξουν αφού μπουν στον αγώνα. What I believe can make a difference in basketball now is how continuous is your game and your intensity. Αυτό που πιστεύω ότι μπορεί να κάνει διαφορά στο σημερινό μπάσκετ είναι η διάρκεια και η προσπάθεια, η ένταση που καταβάλει σε κάθε αγώνα. The level of our game in the first, with the 9 main players I rotate tonight. Το επίπεδο με το οποίο παίξαμε με 9 παίχτες
στην αρχή, στο πρώτο ημίχρονο. Maybe something that most of the team can face a match for 10, 15, 20 minutes. Είναι κάτι που μπορεί να προκαλέσει κάποια σύγχυση στα πρώτα 10, 15, 20 λεπτά. But if you go so hard for 40 minutes, Αλλά αν μπορείς να έχεις την ίδια ένταση μέχρι το τέλος του αγώνα, maybe you can have some chances to have break, no matter if beginning of the third, during the third, beginning of the fourth, or just the last 2 minutes. μπορεί να έχεις να έχεις κενά σημεία, δεν έχει σημασία σε ποιο μέρος του αγώνα, αλλά γενικά με αυτόν τον τρόπο δημιουργείς ένταση σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Αυτό θέλει να πει ο coach. I have many good players in a roster. Έχω πάρα πολύ καλούς παίχτες στο And roster. when everybody is able to give such a level of performance, my job is for sure it's easier. Και όταν ο καθένας μπορεί να κάνει τέτοιου είδους εμφανίσεις, η δουλειά μου γίνεται πολύ ευκολότερη. So there? Yeah, yeah. We are not in a rush. We are 1 day late. So. You check on performances of Agravanis? Of course, every week. Φυσικά, κάθε εβδομάδα. He's doing very good improvement. The guy, I mean, is like almost all the young guys are in a high area. They are very promising and talented players. Είναι πολύ βελτιωμένος και η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ελπιδοφόρος, όπως και όλοι οι παίχτες οι νεαροί παίχτες της ΑΕΚ. Who needs exposure? Πρέπει να φανεί αυτό το πράγμα, να δειχθεί. I really trust the choice to give Yannis on loan. Εμπιστεύομαι και μου φαίνεται πολύ καλή ιδέα το ότι ο Γιάννης πήγε δανεικός. Coach Pedulakis is, I believe, making the right suit on Yannis as a role player. Ο κύριος Πεδουλάκης έχει βρει τον ρόλο και έχει ταιριάξει αυτός ο ρόλος στον Γιάννη. And Yannis is responding very well. Και πάει πάρα πολύ καλά. For the way I spent time with him during the first weeks of preparation. Πέρασα χρόνο μαζί του, ο τρόπος με τον οποίο πέρασα χρόνο στην αρχή της σεζόν στην προετοιμασία. That guy means very mature. Είναι πάρα πολύ όριμο παιδί. Conscious of his game. Ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνει, είναι συνειδητοποιημένος. Strengths, who can give him the role. Ξέρει ποιες είναι οι δυνατότητες του, τα δυνατά του σημεία. Weakness, who will give him the perspective in which area he has to improve. Και ξέρει επίσης και ποιες είναι οι δυναμίες του που πρέπει να βελτιωθεί. But as I told you, he's pretty conscious. Αλλά είναι πολύ συνειδητοποιημένος. Hard worker. Εργάζεται σκληρά. Okay, sometimes his personality impede him to be so confident on his game. Ίσως μερικές φορές μπορώ να πω ότι είναι έχει υπερβολική αυτοπεποίθηση στο παιχνίδι του. But this team, these teammates and this coach this season will help him a lot. I'm pretty sure. Αλλά αυτοί οι παίχτες, οι συμπαίκτες του και αυτός ο coach, ο κ. Πεδουλάκης, φέτος θα τον βοηθήσουν πάρα πολύ στη βελτίωσή του. I believe for young guys of his generation. Πιστεύω ότι για τους νέους παίχτες αυτής της γενιάς. Today is a very important day. If they had the chance to see the game as I did in Melbourne. Πιστεύω ότι για τους νέους παίχτες είναι πολύ σημαντικό. Η σημερινή μέρα είναι πάρα πολύ σημαντική. I saw this guy after I saw him in Milano a few months ago. I saw this guy beat Federer. Please help me with the name. Tsitsipas. He's the same generation, born in 1998. Νομίζω ότι γενικά για τους νέους αθλητές, μια μέρα σαν τη σημερινή όπου ο Τσιτσιπάς νίκησε τον Φέντερερ στο Μιλάνο. Έγινε αυτό? No, I saw tonight in Melbourne. I saw him last time. I mean, I'm not a great tennis fan. I tell you the truth. I used to spend my time to watch basketball and Plan B soccer. I mean football. But today it was impossible to change the channel. Σήμερα ήταν πολύ δύσκολο να αλλάξω το κανάλι. Γενικά δεν κοιτάω τένις, κοιτάω είτε μπάσκετ είτε ποδόσφαιρο. Αλλά σήμερα ήταν μια καταπληκτική βραδιά. Ήταν πολύ δύσκολο να αλλάξει το κανάλι. Και είναι πολύ σημαντικό για τους νέους αθλητές της γενιάς μας να βλέπουν άλλους νέους αθλητές. Όπως ο Τσιτσιπάς να νικάει έναν κολοσσό όπως είναι ο Φέντερερ σε ένα τόσο σημαντικό πρωτάθλημα. He impressed me the way he approached the game.
Με εντυπωσίασε πάρα πολύ το πώς προσέγγισε τον αγώνα. I understand there's no big pressure when you play against one of the top 3 players in the world and probably one of the longest career in an ATP tournament. Καταλαβαίνω ότι δεν μπορεί να έχεις πραγματικά πολύ μεγάλη πίεση, γιατί όταν παίζεις απέναντι σε ένα τέτοιο θρύλο, περιμένουν να χάσεις. But this guy has a personality. Αλλά αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο άντρας είχε προσωπικότητα. This guy has balls. Είχε κότσια. He starts to slow down the game since the beginning. Προσπαθούσε να χαμηλώσει το ρυθμό από την αρχή. He makes the Federer, that everybody knows as one of the most calm and poised player in sports. Έκανε τον Federer, ο οποίος είναι ένας από τους πιο ήρεμους αθλητές στον κόσμο. Nervous. Τον άγχωσε. He played, I don't know about tennis, but was impressive how he compete. Δεν ξέρω πάρα πολλά για το τένις, αλλά ήταν πραγματικά καταπληκτικό στο πώς διαγωνίστηκε. With a very high self-confidence. Με πάρα πολύ υψηλή αυτοεκτίμηση. Without any moment where you believe that this guy was able to give up the game. Who? Federer? No, the other one, the Greek guy. Federer lost. This kid was impressive because every game, every set, he was in a game. Every point, he was in a game. It was very impressive. Ήταν πολύ εντυπωσιακό το γεγονός ότι δεν ήταν ποτέ σε θέση να τα παρατήσει. Ήταν πάντα εκεί πέρα να παλέψει για κάθε μπαλιά και εμένα με εντυπωσίασε πάρα πολύ αυτό. I believe we tend to miss the approach with the new generation of sports players. Η νέα γενιά κάποιες φορές νιώθω ότι έχει χάσει την προσέγγιση του αγώνα, το πώς πρέπει να προσεγγίζεις τον αγώνα. We talk too much about the age. Μιλάμε τόσο πολύ για την ηλικία. And we don't talk about the values. Και δεν μιλάμε για τις αξίες. If you have the balls, you have the balls also when you are 18. Αν έχεις τα κότσια, τα έχεις και από μικρή ηλικία, δεν χρειάζεται να μεγαλώσεις για να τα αποκτήσεις. When you don't have balls, it's tough to find somewhere around the world or around the gym. Όταν δεν τα έχεις, δεν είναι εύκολο να τα αποκτήσεις. Είναι κάτι το οποίο είναι έμφυτο, αυτό θέλω να πει. I believe a day like today have to give a great inspiration to the new generation of, in general, sports, no matter soccer, tennis, basketball. Take a look of this match, see this guy fight, see this guy play and perform, and also the way he talks at the end of the game in front of the Rod Laver Arena that was packed, fully packed, with the fans who try even sometimes to support, Federer. He never give up. Το γεγονός ότι σήμερα, έτσι όπως μίλησε, έπαιξε πριν τον αγώνα, μετά τον αγώνα, σε ένα κατάμεστο στάδιο, θα μπορούσε να κινητοποιήσει πάρα πολλούς ανθρώπους, αθλητές της νέας γενιάς. Δεν έχει σημασία σε ποιο σκορ, σε ποιο σπορ, όχι μόνο στο τένις, αλλά στο μπάσκετ, στο ποδόσφαιρο, σε οποιοδήποτε σπορ. Είναι σημαντικό να βλέπεις ανθρώπους να προσπαθούν τόσο πολύ και να έχουν αυτά τα κότσια. Because the comment in my TV was in Italian. Γιατί το έβλεπα στα Ιταλικά, μπορούσα να το δω στα Ιταλικά. I heard also some stories about him, his life, his family. Ξέρω επίσης κάποιες ιστορίες για αυτόν, για την οικογένειά του, για τη ζωή του. He's the son of an ex-tennis player, okay, good teacher of tennis, and his mom, she was a pro in tennis. Είναι γόνος δύο παλιών παιχτών τένις. Ο πατέρας του διδάσκει ακόμα. But I believe this is not in a DNA. Αλλά δεν πιστεύω ότι αυτό μεταφέρεται στο DNA. And I don't know if it's true or not, but the TV commentator talk about an interview of his father that is also a sort of coach. Αλλά δεν ξέρω αν είναι σωστό αυτό, αλλά η Ιταλική τηλεόραση ανέφερε και μια συνέντευξη του πατέρα του. And this is another lesson for the new generation because he talks very clearly about the difference. That's what I heard. His son and the other guys of the same age.
και μίλησε ο πατέρας του με καθαρότητα για τη διαφορά του παιδιού του, του γιού του και των άλλων παιδιών στην ίδια ηλικία με τον γιο του. And he told this guy is totally devoted to the game. Και είπε ο πατέρας του ότι ο γιος μου είναι πάρα πολύ αφοσιωμένος στο παιχνίδι του. I understand that team sport is different. Καταλαβαίνω ότι τα ομαδικά αθλήματα είναι δύσκολα. But sometimes we use this as an excuse to hide our weakness. Αλλά πολλές φορές χρησιμοποιούμε την ομαδικότητα σαν μέσο να κρύψουμε τις προσωπικές μας αδυναμίες. Only individual sports makes you in front of your responsibilities. Μόνο τα ατομικά σπορτ δείχνουν πραγματικά την ατομική σου ευθύνη. Better to take a look sometimes on some positive example of people who play tennis, who play track and field. I talk about a very stressed sport. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, ακόμα και για εμάς που ανήκουμε στα ομαδικά αθλήματα, να βλέπουμε πολλές φορές τις επιδόσεις των ανθρώπων στα ατομικά αθλήματα, where you are alone, όπου είσαι μόνος σου, and where you feed your ambitions, your family, your environment through your performances. Και πρέπει να δείξεις τις φιλοδοξίες σου, πρέπει να δείξεις σε όλους με την απόδοσή σου το ποιος είσαι. And the good thing I heard is that this guy is like fun. Και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είναι εκτζής. That's the reason why I dedicate 10 minutes of my press conference. 15 minutes of him, and he's my new idol in tennis. Because he support AEK, not because he play well. Και επειδή είναι εκτζής, γι' αυτό αφιέρωσα αυτά τα 15 λεπτά της συνέντευξης τύπου σε εκείνον. Είναι το είδωλό μου τώρα στο τένις. Όχι επειδή έπαιξε καλά, επειδή είναι εκτζής. But if these values are a part of the AEK DNA, αλλά άμα αυτές οι αξίες είναι μέρος του εκτζίδικου DNA, I expect great things from AEK teams in the next years. Περιμένω απίστευτα πράγματα από τις ομάδες AEK τα επόμενα χρόνια. Let's see. Θα δούμε. Hey, come on, let's go. Before Brazil? No, but I will suggest the young players to take a look and maybe heard some stories about the way he practice every day. Όχι, δεν θα το δείξω, αλλά θα πω στους νέους παίχτες μου να πάρουν κάποια στοιχεία από εκείνον και να δούνε τις προπονήσεις που κάνει μόνος του, ούτως ώστε να βελτιωθεί. I believe everybody knows this guy in Greece. It's not because of the two-night game. Πιστεύω ότι ο καθένας ξέρει αυτόν τον άνθρωπο στην Ελλάδα, όχι λόγω του σημερινού αγώνα. But probably the two-night game, yesterday night, this morning, because I am confused, but there are 9 hours more, so it's already yesterday, and I believe it will open a great window to this guy, to the world, not to Greece, to the world. And so I believe the next will be, let's keep the focus, the calm, the balance, and the poise for the next games. So it will be another good lesson for us. Take a look how he will perform from tomorrow and how he will behave from tomorrow. Είναι ένας πάρα πολύ γνωστός αθλητής στην Ελλάδα. Η χθεσινή του εμφάνιση όμως θα ανοίξει κάποιες πόρτες, όχι για την Ελλάδα φυσικά, αλλά για τον κόσμο. Είναι σημαντικό να δούμε το πώς θα συμπεριφερθεί από εδώ και πέρα, και μέσα και εκτός του γηπέδου του τένις. But for what I heard from the commentator, from the TV commentator, this guy is pretty mature and he has a very stable family around who will help him to stay on the ground. Αλλά από ό,τι άκουσα από τον Ιταλό speaker, είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ όριμος και τα πόδια του πατάνε στη γη. Waiting for the same, yes, maybe. Περιμένουμε τον τελικό.
but I will not show the game because probably most of my players they don't know even the rules of tennis. Αλλά δεν θα τους δείξω τον αγώνα γιατί οι περισσότεροι παίχτες μου δεν ξέρουν καν τους κανόνες ενός αγώνα τέννις. What is it? Ευχαριστούμε. Not even soccer.